Αμυγδαλιά, καλό χωριό, στη μέση έχει ρεύμα. Πάνε τα κορίτσια γενερό και γυρνάνε γκαστρεμένα. Και πράγματι έχω πάει εγώ, τα είδα, έχει ένα ρεύμα, είναι στα δύο το χωριό χωρισμένο, μισό από μια πλευρά, όπως είναι τα λουτρά. Μισή είναι από εδώ, μισή είναι από... έτσι είναι ακριβώς Αμυγδαλιά. Και βγάλανε, τότε βγάζανε τέτοια τραγούδια. Στη δουλειά όλοι μας κάβουν και εγώ τραγουδούσα πολύ. Ναι. Στα Μπέλια, όταν ήταν μεσημέρι, εγώ και ο Αποστόλης, τον έλεγα ένα μπράλο, έβγαζε μια φωνάρα κι εμείς πιο δυνατή. Δηλαδή, άντε μεσημέρι να κάνουμε να φάμε τώρα. Τραγούδι. Θα μας πεις κανένα τραγούδι. Τραγούδι μπορώ να πω, αλλά η φωνή δεν σηκώνει. Δεν πειράζει. Θα του πεις με τα λόγια. Δεν χρειάζεται να το τραγουδείς. Ένα κλέφτικο. Ένα κλέφτικο. Δεν με βοηθάει η φωνή. Δεν πειράζει. Πες το με λόγια. Ένας με τα μολάρια, δεν μπορεί να το πω έτσι. Δεν μπορείς, Πραγματευτής κατέβαινε μέσα από την αυλώνα. Σέρνει μολάρια 12 και μόλις 15. Σέρνει και μια μούλα, καλή μούλα, που περπατεί καβάλα, λέει, την έχει απάνκινη. Στο δρόμο που πήγαινε, στο δρόμο που πηγαίνει. Η μούλα παραπάτησε και άλλο δρόμο παίρνει. Πού πας μούλα μου, καλή μούλα μου? Εδώ ήταν κλέφτης μια φορά, κλέφτης καπιταναίοι. Το λόγο δεν απόσε, το λόγο δεν μποσώνει. Βγήκαν οι κλέφτες που μπροστά, κλέφτης καπιταναίοι. Όλοι χτυπούσαν κοντακές και όλοι με τον τουφέκι. Και ο αδερφός του καρδιακός χτυπάει. Και λέω, τέλος λοιπόν, πες μας λέει ποια είναι η πατρίδα. Πήραν να ξεφορτώνουν αυτοί λοιπόν, αρχίσαν τον δέρουν. Ρε παιδιά, ρε, σάπες στο στεθάκι μου φορτώντας, ξεφορτώντας. Και λέει, πες μας ποια είναι η πατρίδα σου και ποια είναι τα πατρικά σου. Πατρίδα μου είναι τα Γιάννηνα και πατρικά μου Αυλώνα. 3 αδερφάκια ήμασταν, 3 και αγαπημένα. Ο ένας παλαιοκαλόγερος, ο άλλος καπιτάνος και ο τρίτος ο μικρότερος αγάπης της μούνης. Σύσσερα, γεια αδερφέ. Το μάθατε τι έγινε στον Περαμαχάλα, η Ανδρονίκη φόρεσε τα ευρωπαϊκά. 3 φίλοι του Γιαννάκη την γνωρίσανε και πήγαν στο Γιαννάκη, το μαρτυρήσανε. Τι κάθεσαι Βαγγέλη, Γιαννάκη Βαγγέλη, δεν βάζ τον καφένε να δεις την Ανδρονίκη φουμάρει ναργίλε. Αμέσως ο Βαγγέλης πυραρματώνεται στο μαγαζιού την πόρτα και ξεσπαθώνεται. Δεν τρέπεσαι Ανδρονίκη, κρίμα τον πόη σου, εντρόπιασες και εμένα κι όλο το σώη σου. 3 τουφέκες στην δίνη, στο δεξί πλευρό, το αίμα αρχίνησε να τρέχει σαν ποταμό. Ένας που τραγουδούσε ήταν ο Κωνσταντίνος ο Σταμπουλής και τον είχαμε και βιολετζή στην παρέα. Ήταν δηλαδή και οι γυναίκες τραγουδούσαν πάρα πολύ. Η Ασημίνα, του Μαρκάκη Ασημίνα, ήταν και γειτόνισσα και τη θυμάμαι. Η Ολυμπιάδα της Ασημίνας, η νύφ του Πέτρο του
Πέτρο του Πετρίδη, η γυναίκα του Θανάση, η μάνα. Ολυμπιάδα. Τώρα εγώ που θυμάμαι για μεγάλες λέω. Η Άννα τώρα, η κόρη της, του Βαγιανό γυναίκα, η Άννα του Δαρέλα, τραγουδούσε ωραία. Η Μαρία η Δαρέλα, που είχε τον Παύλο τον Κασπαρίδη, ζει η Μαρία, τραγουδούσε ωραία. Είχε καλές φωνές, είχε το χωριό. Τώρα πώς θυμάμαι, από τα νυχτέρια, εμείς παίρνουμε τα όργανα και λέμε πέστε καν τραγούδι να μαθαίνουμε και εμείς τα οργανοπαίκτες, τα νυχτέρια που κάνουμε, τα κάνουμε τα όργανα πλέον.